Σε μια μικρή κοιλάδα της Βόρειας Ελλάδας, ένας βιολόγος παρατήρησε κάτι που δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί. Δεκάδες μέλισσες είχαν σχηματίσει μια πυκνή μπάλα γύρω από έναν οχιά και το φίδι ήταν νεκρό. Αυτό που τον εντυπωσίασε περισσότερο δεν ήταν το γεγονός ότι οι μέλισσες είχαν σκοτώσει έναν εχθρό πολλές φορές μεγαλύτερό τους, αλλά ο τρόπος. Το φίδι δεν είχε ούτε ένα τσίμπημα, ούτε ένα τραύμα. Είχε κυριολεκτικά ψηθεί ζωντανό. Αυτό που είδε εκείνη τη μέρα αποτελεί μόνο ένα μικρό κομμάτι από έναν πόλεμο που μένεται εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Έναν πόλεμο που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν καν ότι υπάρχει. Φίδια εναντίον μελισσών. Αρπακτικά εναντίον των τελευταίων υπερασπιστών των κυψελών. Και σε αυτόν τον πόλεμο η φύση έχει εξελίξει όπλα τόσο εξελιγμένα που κάνουν την ανθρώπινη στρατιωτική τεχνολογία να φαίνεται παιδικό παιχνίδι. Φανταστείτε για μια στιγμή έναν κόσμο όπου ένα πλάσμα μεγέθους σταφυλιού μπορεί να νικήσει έναν εχθρό μεγαλύτερο του 1000 φορές. Έναν κόσμο όπου η συλλογική νοημοσύνη μιας αποικίας μπορεί να εκτελέσει στρατηγικές που θα ζήλευαν οι μεγαλύτεροι στρατιλάτες της ιστορίας. Αυτός ο κόσμος δεν υπάρχει μόνο στη φαντασία μας. Υπάρχει στην αυλή μας, στα δάση μας, στα βουνά μας. Και οι πρωταγωνιστές του είναι πλάσματα που συχνά αγνοούμε ή φοβόμαστε. Η ιστορία ξεκινάει πολύ πριν από τον άνθρωπο. Όταν τα πρώτα φίδια εξελίχθηκαν για να κυνηγούν μικρά θηράματα, ανακάλυψαν μια πηγή τροφής που έμοιαζε σχεδόν τέλεια. Μέλισσες, πλούσιες σε πρωτεΐνες, συγκεντρωμένες σε προβλέψιμες τοποθεσίες και φαινομενικά ανυπεράσπιστες. Ένας οχιάς μπορούσε να εισβάλλει σε μια κυψέλη και να τη συμπληρώσει το γεύμα του για μέρες, αλλά η φύση σπάνια αφήνει τα πράγματα τόσο απλά. Οι μέλισσες δεν έμειναν παθητικές. Εξέλιξαν ένα από τα πιο εκπληκτικά συστήματα άμυνας που έχει δει ποτέ η φύση. Όχι μόνο μάθαν να αναγνωρίζουν την απειλή των φιδιών, αλλά ανέπτυξαν τακτικές που κάνουν την αρχαία ελληνική φάλαγγα να φαίνεται έραση τεχνική. Και το πιο εντυπωσιακό από όλα, δεν χρησιμοποιούν τα κεντρί τους. Η μέθοδός τους είναι πολύ πιο εξελιγμένη και θανάσιμη. Στην Ιαπωνία υπάρχει ένα είδος σφίκας που ονομάζεται γιγαντιαίο κέρατο. Με μήκος που φτάνει τα 5 εκατοστά και κεντρί σαν καρφί, αυτές οι σφίκες μοιάζουν με κάτι που έβγαλε ο διάβολος από τους χειρότερους εφιάλτες του. Μια μόνο σφίκα μπορεί να σκοτώσει 30.000 μέλισσες σε λίγες ώρες. Φαίνεται αδύνατο να υπερασπιστεί κανείς τέτοιο εχθρό, όμως οι ιαπωνικές μέλισσες έχουν μάθει έναν τρόπο. Όταν μια γιγαντιαία σφίκα πλησιάζει την κυψέλη, οι μέλισσες δεν επιτίθενται αμέσως. Αντίθετα μένουν ακίνητες, σχεδόν σαν να παραδίδονται. Η σφίκα, βέβαιη για την νίκη της, εισβάλλει στην κυψέλη. Και τότε συμβαίνει το θαύμα. Εκατοντάδες μέλισσες την περικυκλώνουν σε μια τέλεια σφαίρα. Δεν την τσιμπούν, δεν τη δαγκώνουν, απλά δονούν τους μυς πτήσης τους με μανιακή ταχύτητα. Η θερμοκρασία μέσα στη σφαίρα αρχίζει να ανεβαίνει. 42 βαθμοί, 43, 44. Η σφίκα αρχίζει να αγωνίζεται, αλλά οι μέλισσες την κρατούν σφιχτά. 45 βαθμοί. Και εδώ βρίσκεται η ομοιοδιοφυΐα της φύσης. Οι μέλισσες μπορούν να αντέξουν θερμοκρασία μέχρι 46 βαθμούς, ενώ οι σφίκες πεθαίνουν στους 45. Μία μόνο βαθμός διαφορά μεταξύ ζωής και θανάτου. Αλλά πώς μια τόσο μικρή διαφορά στη θερμοκρασία μπορεί να αποφασίσει τη μοίρα ενός τέτοιου αγώνα? Η απάντηση βρίσκεται στη βιοχημεία. Τα ένζημα που ελέγχουν τις ζωτικές λειτουργίες των εντόμων είναι εξαιρετικά ευαίσθητα στη θερμοκρασία. Όταν η θερμοκρασία φτάσει στο κρίσιμο όριο, τα ένζημα αρχίζουν να χάνουν τη δομή τους. Οι μυς παραλύουν, το νευρικό σύστημα καταρρέει και σε λίγα λεπτά ένας από τους πιο φοβερούς κυνηγούς της φύσης γίνεται άψυχη ύλη. Αυτή τη στρατηγική δεν την έφευραν οι ιαπωνικές μέλισσες χθες ή πρόπερση. Χρειάστηκαν εκατομμύρια χρόνια εξέλιξης για να τελειοποιηθεί, εκατομμύρια γενιές μελισσών που πέθαναν στη μάχη, αφήνοντας πίσω τους μόνο εκείνες που είχαν κάπως καλύτερους αντανακλαστικούς, καλύτερη συνεργασία, καλύτερη θερμορύθμιση. Και σταδιακά, μέσα από αυτό το ανελαίητο φίλτρο της φυσικής επιλογής, γεννήθηκε μια από τις πιο εξελιγμένες αμυντικές τακτικές στο ζωικό κόσμο. Όμως η Ιαπωνία δεν είναι το μόνο πεδίο μάχης σε αυτόν τον παγκόσμιο πόλεμο. Σε κάθε ήπειρο, σε κάθε κλίμα όπου συνυπάρχουν μέλισσες και φίδια, εκτιλήσεται μια παρόμοια ιστορία με διαφορετικούς πρωταγωνιστές,
και διαφορετικές στρατηγικές. Στην Αφρική, οι μέλισσες έχουν αναπτύξει έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης των φιδιών. Όταν ένας βραχώνας, το τοπικό είδος οχιάς που τρέφεται με μέλισσες, πλησιάζει μια κυψέλη, οι μέλισσες δεν περιμένουν να εισβάλει. Αντίθετα, οργανώνουν αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε προληπτικό χτύπημα. Εκατοντάδες μέλισσες βγαίνουν από την κυψέλη και σχηματίζουν ένα πυκνό σύννεφο γύρω από το φίδι. Όχι για να το τσιμπήσουν, αλλά για να το τυφλώσουν και να το αποπροσανατολίσουν. Το φίδι, που εξαρτάται από την όρασή του για να εντοπίσει θυράματα και να πλοηγηθεί, βρίσκεται ξαφνικά σε έναν στρόβιλο δονούμενων φτερών και αναλαμπών φωτός. Η αίσθηση είναι παρόμοια με το να οδηγείς μέσα σε χιονοθύελλα χωρίς φαρά. Ταυτόχρονα, ένας μικρότερος αριθμός μελισσών, οι ειδικές δυνάμεις της αποικίας, προσεγγίζουν το φίδι από τα τυφλά σημεία του και εκεί, με χειρουργική ακρίβεια, επιτίθενται στα πιο ευάλωτα σημεία του. Όχι τυχαία, έχουν μάθει μέσα από αμέτρητες μάχες πού ακριβώς να χτυπήσουν. Στα μάτια, για να το αποπροσανατολίσουν περισσότερο. Στο στόμα, για να εμποδίσουν την αναπνοή. Στην περιοχή πίσω από το κεφάλι, όπου το νευρικό σύστημα είναι πιο ευάλωτο. Το φίδι, μέσα στη σύγχυση και τον πόνο, προσπαθεί να αποσυρθεί. Αλλά οι μέλισσες δεν το αφήνουν. Το ακολουθούν, το παρακολουθούν, το συνεχίζουν να επιτίθενται μέχρι να είναι σίγουρες ότι έχει απομακρυνθεί σε ασφαλή απόσταση. Και αν το φίδι κάνει το λάθος να ξαναπλησιάσει, θα βρει τις μέλισσες ακόμα πιο επιθετικές και οργανωμένες. Έχουν μάθει να αναγνωρίζουν ατομικούς εχθρούς και να θυμούνται τις τακτικές που δουλεύουν εναντίον τους. Στην Ευρώπη, η μάχη μελισσών και φιδιών έχει πάρει έναν ακόμα πιο εξελιγμένο χαρακτήρα. Οι ευρωπαϊκές μέλισσες έχουν αναπτύξει κάτι που οι επιστήμονες αποκαλούν χημικό πόλεμο. Όταν ανιχνεύουν την παρουσία ενός φιδιού κοντά στην κυψέλη, δεν επιτίθενται αμέσως. Αντίθετα, αρχίζουν να εκρίνουν μια σύνθετη μίξη χημικών ουσιών που λειτουργεί σαν ένα είδος χημικού συναγερμού. Αυτές οι ουσίες, που ονομάζονται φερομόνες συναγερμού, έχουν μια τριπλή δράση. Πρώτον, προειδοποιούν όλες τις μέλισσες της αποικίας για την παρουσία του κινδύνου. Δεύτερον, προκαλούν έντονη αγχωτική αντίδραση στο φίδι, που εξαρτάται από τη δική του οσμητική αίσθηση για να πλοηγηθεί στον κόσμο. Και τρίτον, ενεργοποιούν μια κασκάδα βιοχημικών αντιδράσεων στις ίδιες τις μέλισσες, που τις καθιστά περισσότερο επιθετικές και ανθεκτικές στον πόνο. Το αποτέλεσμα είναι εκπληκτικό. Σε λίγα δευτερόλεπτα, μια φαινομενικά ειρηνική κυψέλη μετατρέπεται σε μια στρατιωτική μηχανή. Χιλιάδες μέλισσες βγαίνουν από κάθε σχισμή, κάθε άνοιγμα, κάθε κρυφή γωνιά της κατασκευής. Οι πρώτες γραμμές αμήνης σχηματίζουν μια ζώνη περιμέτρου γύρω από την κυψέλη, ενώ οι εφεδρείες παραμένουν σε εγρήγορση, έτοιμες να παρέμβουν αν χρειαστεί. Το φίδι βρίσκεται ξαφνικά αντιμέτωπο όχι με μια αποικία, αλλά με έναν στρατό. Όμως η πιο εντυπωσιακή πτυχή αυτής της χημικής άμυνας δεν είναι η ταχύτητα ή η αποτελεσματικότητά της. Είναι η προσαρμοστικότητά της. Οι μέλισσες έχουν μάθει να διακρίνουν μεταξύ διαφορετικών ειδών φιδιών και να προσαρμόζουν την ένταση της αντίδρασής τους ανάλογα. Ένας μικρός οχιάς που τρέφεται κυρίως με αυγά πουλιών θα προκαλέσει μια μετρημένη αντίδραση. Ένα μεγάλο φίδι που έχει ήδη τρέψει στις κυψέλες της περιοχής θα προκαλέσει τον πλήρη συναγερμό. Αυτή η διακριτική ικανότητα δεν είναι έμφυτη. Μαθαίνεται. Κάθε αποικία μελισσών διατηρεί κάτι σαν συλλογική μνήμη των απειλών που έχει αντιμετωπίσει. Όταν μια νέα μέλισσα γεννιέται, δεν ξέρει τίποτα για φίδια, αλλά μέσω μιας πολύπλοκης διαδικασίας χημικής επικοινωνίας και παρατήρησης, μαθαίνει να αναγνωρίζει τις οσμές, τους ήχους, ακόμα και τις δονήσεις που σχετίζονται με διαφορετικούς τύπους κινδύνων. Αυτό σημαίνει ότι μια αποικία που έχει επιβιώσει από πολλαπλές επιθέσεις φιδιών γίνεται εξαιρετικά αποτελεσματική στην άμυνά της. Οι μέλισσές της είναι σαν βετεράνους πολέμου που έχουν δει κάθε είδους μάχη. Ξέρουν πότε να επιτεθούν, πότε να περιμένουν, πότε να υποχωρήσουν για να επιτεθούν από διαφορετική γωνία. Έχουν μάθει να διαβάζουν τα σημάδια που προηγούνται μιας επίθεσης και να προετοιμάζονται ανάλογα. Φυσικά, τα φίδια δεν έχουν μείνει ακίνητα σε αυτόν τον εξελικτικό αγώνα. Όσο οι μέλισσες βελτίωναν τις άμυνές τους, τα φίδια εξέλιξαν νέες στρατηγικές επίθεσης. Ορισμένα είδη έμαθαν να επιτίθενται κατά τις ώρες που οι μέλισσες είναι λιγότερο ενεργές,
όπως το πρωί νωρίς ή αργά το απόγευμα. Άλλα ανέπτυξαν θωρακισμένα λέπια που τα προστατεύουν από τα τσιμπήματα των μελισσών. Σε ορισμένες περιοχές της Ασίας υπάρχουν φίδια που έχουν εξελίξει την ικανότητα να μιμούνται τις οσμές των μελισσών. Πλησιάζουν τις κυψέλες σαν δούριος ύπος, χωρίς να προκαλούν συναγερμό, και όταν βρεθούν αρκετά κοντά, επιτίθενται με ταχύτητα αστραπής. Αυτή η στρατηγική είναι τόσο αποτελεσματική που ορισμένες αποικίες μελισσών έχουν αναπτύξει φρουρούς ελέγχου, ειδικές μέλισσες που μένουν στην είσοδο της κυψέλης και εξετάζουν κάθε επισκέπτη με εξαιρετική προσοχή. Όμως ίσως ο πιο εκπληκτικός προσαρμογή των φιδιών είναι η ανάπτυξη αντοχής στη θερμότητα. Σε περιοχές όπου οι μέλισσες χρησιμοποιούν την τακτική του ψησίματος, ορισμένα φίδια έχουν εξελίξει την ικανότητα να αντέχουν θερμοκρασίες μέχρι και 48 βαθμούς. Αυτό φαίνεται σαν μικρή αλλαγή, αλλά στην πραγματικότητα αντιπροσωπεύει εκατομμύρια χρόνια εξελικτικής πίεσης και προσαρμογής. Η αλλαγή αυτή όμως δεν έμεινε χωρίς απάντηση. Οι μέλισσες άρχισαν να εξελίσσουν νέες τακτικές που συνδυάζουν θερμότητα με άλλες μεθόδους. Παράδειγμα, σε ορισμένες περιοχές της Ινδίας, οι μέλισσες έχουν μάθει να χρησιμοποιούν την υγρασία σαν όπλο. Περικυκλώνουν το φίδι σε μια σφαίρα, αλλά αντί να αυξάνουν μόνο τη θερμοκρασία, αυξάνουν και την υγρασία μέσω της αναπνοής τους. Το αποτέλεσμα είναι ένα περιβάλλον σαούνας που είναι ακόμα πιο θανατηφόρο από την απλή θερμότητα. Αλλά ο πόλεμος μεταξύ μελισσών και φιδιών δεν περιορίζεται μόνο στις άμεσες μάχες. Υπάρχει και μια ψυχολογική διάσταση που είναι εξίσου συναρπαστική. Οι μέλισσες έχουν αναπτύξει την ικανότητα να θυμούνται τα φίδια που έχουν επιτεθεί στην αποικία τους και να τα αναγνωρίζουν ακόμη και αν ξαναεμφανιστούν μήνες αργότερα. Αυτή η μνήμη δεν είναι ατομική, αλλά συλλογική, κωδικοποιημένη στις φερομόνες που χρησιμοποιούν για επικοινωνία. Το ακόμα πιο εντυπωσιακό είναι ότι οι μέλισσες μπορούν να διδάξουν σε γειτονικές αποικίες για τους κινδύνους που έχουν αντιμετωπίσει. Όταν μια αποικία επιτεθεί επιτυχώς σε ένα φίδι, οι μέλισσες από κοντινές κυψέλες έρχονται να εξετάσουν το σημείο της μάχης. Μέσω χημικών σημάτων που παραμένουν στο περιβάλλον, μαθαίνουν να αναγνωρίζουν τις οσμές και τα χαρακτηριστικά του συγκεκριμένου εχθρού. Έτσι, αν το ίδιο φίδι επιτεθεί σε μια από αυτές τις αποικίες, θα βρει έναν εχθρό που είναι ήδη προετοιμασμένος. Αυτή η μεταφορά γνώσης μεταξύ αποικιών έχει δημιουργήσει κάτι σαν δίκτυα πληροφοριών σε περιοχές με υψηλή πυκνότητα κυψελών. Ένα φίδι που προσπαθεί να τραφεί σε μια τέτοια περιοχή θα βρει όχι μόνο ότι κάθε αποικία είναι ενήμερη για την παρουσία του, αλλά και ότι οι αμυντικές τους στρατηγικές είναι συντονισμένες. Είναι σαν να προσπαθεί να εισβάλλει σε μια πόλη όπου όλοι οι κάτοικοι είναι ενωμένοι εναντίον του. Όμως η πιο εκπληκτική εξέλιξη σε αυτόν τον πόλεμο είναι η ανάπτυξη αυτού που οι επιστήμονες αποκαλούν προληπτική άμυνα. Ορισμένες αποικίες μελισσών έχουν μάθει να αναγνωρίζουν τα σημάδια που δείχνουν ότι ένα φίδι βρίσκεται στην περιοχή ακόμα και πριν επιτεθεί. Ίχνη στο έδαφος, αλλαγές στη συμπεριφορά άλλων ζώων, ακόμα και αλλαγές στους ήχους του δάσους μπορούν να τις προειδοποιήσουν. Όταν ανιχνεύσουν αυτά τα σημάδια, δεν περιμένουν την επίθεση. Οργανώνουν αναζητητικές ομάδες που εντοπίζουν το φίδι και το παρακολουθούν από απόσταση. Αν το φίδι αρχίσει να κινείται προς την κατεύθυνση της κυψέλης, οι μέλισσες το συνοδεύουν με έναν τρόπο που θυμίζει περισσότερο ψυχολογικό πόλεμο παρά άμεση σύγκρουση. Ένας μικρός αριθμός μελισσών υπτάται συνεχώς γύρω από το κεφάλι του φιδιού, δημιουργώντας έναν σταθερό βόμβο που λειτουργεί σαν ακουστικός εφιάλτης. Άλλες προσγειώνονται για μικρά χρονικά διαστήματα στο σώμα του, όχι για να το τσιμπήσουν, αλλά για να του υπενθυμίσουν συνεχώς ότι παρακολουθείται. Το φίδι, που εξαρτάται από τη λεπτή του αίσθηση των δονήσεων για να πλοηγηθεί και να κυνηγήσει, βρίσκεται σε έναν κόσμο συνεχούς αισθητηριακής υπερφόρτωσης. Αυτή η τακτική έχει ένα βαθύτερο στόχο από την απλή ενόχληση. Τα φίδια, παρά τη φήμη τους ως ψυχρόαιμα κυνηγά, είναι πλάσματα που στηρίζονται σε μεγάλο βαθμό στη διατήρηση ενέργειας. Κάθε κίνηση, κάθε μυϊκή συστολή είναι υπολογισμένη με μαθηματική ακρίβεια για να επιτύχει το μέγιστο αποτέλεσμα με την ελάχιστη δαπάνη ενέργειας. Όμως, υπό την πίεση της συνεχούς παρενόχλησης από τις μέλισσες, αυτός ο υπολογισμός καταρρέει. Το φίδι αρχίζει να κάνει βιαστικές, ανεξέλεγκτες κινήσεις.
προσπαθεί να τινάξει τις μέλισσες από πάνω του, σπαταλώντας πολύτιμη ενέργεια σε άκαρπες προσπάθειες. Η ακρίβεια των κινήσεών του μειώνεται, οι αντανακλαστικά του επιβραδύνονται, η ικανότητά του να επεξεργάζεται αισθητηριακές πληροφορίες υποβαθμίζεται. Σε ουσία, οι μέλισσες το μετατρέπουν από έναν αποτελεσματικό κυνηγό σε έναν σκιώδη εαυτό του. Καθώς αυτή η ψυχολογική πολιορκία συνεχίζεται, το φίδι αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι έχει πέσει σε παγίδα. Όχι μια φυσική παγίδα, αλλά μια ψυχολογική. Κάθε προσπάθεια να συνεχίσει την πορεία του προς την Κυψέλη καταλήγει σε αύξηση της πίεσης. Οι μέλισσες γίνονται πιο επίμονες, πιο ενοχλητικές, πιο απρόβλεπτες στις κινήσεις τους. Και σταδιακά, το ένστικτο της επιβίωσης του υπερισχύει του κυνηγητικού ενστίκτου. Το φίδι αλλάζει κατεύθυνση, όχι απότομα, γιατί αυτό θα έδειχνε παραδοχή ήττας, αλλά σταδιακά, σαν να είχε πάντα την πρόθεση να πάει αλλού. Οι μέλισσες, όμως, δεν πέφτουν στην παγίδα. Συνεχίζουν να το ακολουθούν, να το παρακολουθούν, να του υπενθυμίζουν ότι η περιοχή έχει νέους κυρίους. Μόνο όταν το φίδι έχει απομακρυνθεί σε απόσταση που δεν μπορεί να επιστρέψει γρήγορα, οι μέλισσες παύουν την καταδίωξη και επιστρέφουν στην Κυψέλη τους σαν νικητές, χωρίς μάχη. Αυτή η εξελιγμένη στρατηγική αντικατοπτρίζει μια βαθιά κατανόηση της ψυχολογίας των εχθρών τους. Οι μέλισσες έχουν μάθει ότι δεν χρειάζεται πάντα να σκοτώσεις έναν εχθρό για να τον νικήσεις. Μερικές φορές αρκεί να τον κάνεις να καταλάβει ότι το κόστος της επίθεσης είναι μεγαλύτερο από τα ωφέλη. Είναι μια στρατηγική που θα ζήλευαν οι μεγαλύτεροι στρατιωτικοί στοχαστές της ανθρωπότητας. Όμως η φύση σπάνια επιτρέπει σε μία πλευρά να κυριαρχήσει εντελώς. Καθώς οι μέλισσες εξελίσσουν όλο και πιο εξελιγμένες άμυνες, κάποια φίδια έχουν αρχίσει να αναπτύσσουν αντιστρατηγικές που φαίνονται σχεδόν ανθρώπινες στην πολυπλοκότητά τους. Σε ορισμένες περιοχές της Νοτιοανατολικής Ασίας υπάρχουν αναφορές για φίδια που φαίνεται να συνεργάζονται μεταξύ τους για να ξεπεράσουν τις άμυνες των μελισσών. Η στρατηγική είναι διαβολικά απλή. Ένα φίδι προσεγγίζει την Κυψέλη από τη μια πλευρά, προκαλώντας τη συγκέντρωση όλων των αμυντικών δυνάμεων των μελισσών σε εκείνο το σημείο. Ενώ οι μέλισσες είναι απασχολημένες με αυτή την απόσπαση προσοχής, ένα δεύτερο φίδι επιτίθεται από την αντίθετη πλευρά, όπου οι άμυνες είναι ελάχιστες. Το πρώτο φίδι, έχοντας εκπληρώσει το ρόλο του ως θύμα προσφοράς, αποσύρεται γρήγορα, αφήνοντας το δεύτερο να εισβάλλει στην Κυψέλη. Αυτού του είδους η συνεργασία είναι εξαιρετικά σπάνια στο ζωικό κόσμο, ειδικά μεταξύ μοναχικών κυνηγών όπως τα φίδια. Το γεγονός ότι έχει παρατηρηθεί υποδηλώνει την τεράστια εξελικτική πίεση που ασκούν οι μέλισσες στους φυσικούς τους εχθρούς. Όταν οι παραδοσιακές μέθοδοι κυνηγιού αποτυγχάνουν, ακόμα και τα πιο μοναχικά πλάσματα μπορεί να αναπτύξουν κοινωνικές στρατηγικές. Αλλά και οι μέλισσες δεν έχουν μείνει ανενεργές απέναντι σε αυτές τις νέες προκλήσεις. Σε περιοχές όπου έχουν παρατηρηθεί συντονισμένες επιθέσεις φιδιών, οι αποικίες έχουν αρχίσει να αναπτύσσουν αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε πολυκεντρικές άμυνες. Αντί να συγκεντρώνουν όλες τις αμυντικές δυνάμεις τους σε ένα σημείο, διατηρούν κινητές ομάδες που μπορούν να μετακινηθούν γρήγορα από τη μια πλευρά της Κυψέλης στην άλλη. Επιπλέον, έχουν αναπτύξει ένα σύστημα παρατηρητών που παραμένουν σε υψηλά σημεία γύρω από την Κυψέλη και παρακολουθούν όλες τις κατευθύνσεις ταυτόχρονα. Αυτοί οι παρατηρητές είναι εκπαιδευμένοι να αναγνωρίζουν όχι μόνο την παρουσία ενός φιδιού, αλλά και τα σχήματα κίνησης που μπορεί να υποδηλώνουν συντονισμένη επίθεση. Όταν εντοπίσουν τέτοια σχήματα, δίνουν έναν ειδικό συναγερμό που προειδοποιεί την αποικία για πολλαπλές απειλές. Το αποτέλεσμα αυτής της εξελικτικής κούρσας εξοπλισμών είναι κυψέλες που είναι ουσιαστικά ανάλωτα φρούρια. Οι σύγχρονες αποικίες μελισσών που έχουν επιβιώσει από γενιές επιθέσεων έχουν αναπτύξει τόσο εξελιγμένα συστήματα άμυνας που κάνουν την επίθεση από φίδια σχεδόν αδύνατη. Έχουν έναν πολυεπίπεδο αμυντικό σχεδιασμό που περιλαμβάνει πρόωρη προειδοποίηση, πολλαπλά στρώματα άμυνας, κινητές ομάδες αντεπίθεσης και ακόμα και διαδικασίες απομάκρυνσης σε περίπτωση που όλα τα άλλα αποτύχουν. Αλλά ίσως η πιο εκπληκτική πτυχή αυτού του πολέμου είναι πώς έχει διαμορφώσει όχι μόνο τη συμπεριφορά, αλλά και τη φυσιολογία των συμμετεχόντων. Οι μέλισσες που ζουν σε περιοχές με υψηλή πίεση από φίδια έχουν αναπτύξει μυς πτήσης, που είναι κατά μέσο όρο 10% ισχυρότεροι από εκείνους των συγγενικών ειδών,
που ζουν σε ασφαλείς περιοχές. Οι αδένες που παράγουν δηλητήριο έχουν γίνει πιο αποδοτικοί, παράγοντας δηλητήριο που είναι όχι μόνο πιο τοξικό, αλλά και πιο γρήγορο στη δράση του. Από την άλλη πλευρά, τα φίδια που έχουν εξειδικευτεί στο κυνήγι μελισσών έχουν αναπτύξει λέπια που είναι πιο παχιά και πιο ανθεκτικά στα τσιμπήματα, καθώς και βελτιωμένα αισθητήρια όργανα που τους επιτρέπουν να εντοπίζουν τις κυψέλες από μεγαλύτερες αποστάσεις. Ορισμένα είδη έχουν ακόμη και εξελίξει μια εξειδικευμένη τεχνική κατάποσης που τους επιτρέπει να πίνουν μέλισσες σαν υγρό, ελαχιστοποιώντας τον χρόνο έκθεσης στις αντεπιθέσεις. Αυτές οι φυσιολογικές αλλαγές δεν συνέβησαν γρήγορα. Χρειάστηκαν εκατομμύρια χρόνια σταδιακής εξέλιξης, με κάθε γενιά να κληρονομεί μικρές βελτιώσεις από την προηγούμενη. Οι μέλισσες, που είχαν έστω και ελαφρώς πιο ισχυρούς μυς πτήσης, είχαν λίγο καλύτερες πιθανότητες να επιβιώσουν από μια επίθεση φιδιού. Τα φίδια που είχαν έστω και ελαφρώς παχύτερα λέπια, είχαν λίγο καλύτερες πιθανότητες να επιτύχουν σε μια επίθεση κατά μιας κυψέλης. Και σταδιακά, μέσα από αυτή την ανελαίητη διαδικασία της φυσικής επιλογής, και οι δύο πλευρές εξελίχθηκαν σε κάτι που θα ήταν αγνώριστο στους αρχαίους προγόνους τους. Οι σύγχρονες μέλισσες είναι ουσιαστικά υπτάμενα φρούρια, εξοπλισμένα με όπλα χημικής, θερμικής και ψυχολογικής άμυνας που θα φαίνονταν σαν επιστημονική φαντασία, αν δεν τα βλέπαμε με τα ίδια μας τα μάτια. Τα φίδια που εξειδικεύονται στο κυνήγι μελισσών έχουν γίνει τόσο εξελιγμένοι κυνηγοί, που η κάθε τους κίνηση είναι υπολογισμένη με μαθηματική ακρίβεια. Όμως αυτός ο πόλεμος δεν έχει μόνο τοπικές συνέπειες. Έχει διαμορφώσει ολόκληρα οικοσυστήματα. Σε περιοχές όπου οι μέλισσες έχουν επικρατήσει, η επικονίαση των φυτών είναι πιο αποδοτική, οδηγώντας σε μεγαλύτερη βιοποικιλότητα και πυκνότερη βλάστηση. Σε περιοχές όπου τα φίδια έχουν επικρατήσει, τα φυτά που εξαρτώνται από την επικονίαση των μελισσών έχουν εξαφανιστεί ή έχουν εξελιχθεί για να εξαρτώνται από άλλους επικονιαστές. Αυτό σημαίνει ότι η έκβαση αυτού του πολέμου δεν επηρεάζει μόνο τους άμεσους συμμετέχοντες. Καθορίζει τι είδους λουλούδια θα ανθίσουν σε ένα λιβάδι, τι είδους δέντρα θα κυριαρχήσουν σε ένα δάσος, ακόμα και τι είδους πουλιά θα φωλιάσουν σε μια περιοχή. Είναι ένας πόλεμος που διαμορφώνει τον ίδιο το χαρακτήρα του τοπίου. Και αυτός ο πόλεμος συνεχίζεται ακόμη και σήμερα, κάθε μέρα, κάθε ώρα, σε κάθε γωνιά του πλανήτη όπου συνυπάρχουν μέλισσες και φίδια. Είναι ένας πόλεμος χωρίς τέλος, χωρίς ανακοχή, χωρίς νικητές και ηττημένους στον παραδοσιακό νόημα των όρων. Είναι ο πόλεμος της εξέλιξης, όπου η μόνη νίκη είναι η επιβίωση και η μόνη ήττα είναι η εξαφάνιση. Την επόμενη φορά που θα δείτε μια μέλισσα να συλλέγει νέκταρα από ένα λουλούδι, θυμηθείτε ότι κοιτάτε έναν βετεράνο πολέμου. Έναν μικρό στρατιώτη που φέρει στο DNA του τη μνήμη εκατομμυρίων μαχών, τη σοφία αμέτρητων γενεών και την αποφασιστικότητα να υπερασπιστεί την αποικία του ενάντια σε οποιοδήποτε εχθρό, όσο μεγάλος ή επικίνδυνος κι αν είναι. Και αν είστε αρκετά τυχεροί, ώστε να παρατηρήσετε από κοντά τη σύγκρουση μεταξύ μιας αποικίας μελισσών και ενός φιδιού, θα δείτε όχι απλά ζώα που παλεύουν για επιβίωση, αλλά μια από τις πιο εξελιγμένες και συναρπαστικές μάχες που έχει δει ποτέ η φύση. Αν σας εντυπωσίασε αυτή η κρυμμένη μάχη της φύσης, μην ξεχάσετε να κάνετε like για να δούμε κι άλλα τέτοια απίστευτα φαινόμενα. Κάντε subscribe στο κανάλι Απίθανη Φύση για να μην χάσετε τα επόμενα μας ντοκιμαντέρ που αποκαλύπτουν τα μυστικά του φυσικού κόσμου. Και πείτε μας στα σχόλια, έχετε δει ποτέ από κοντά μια τέτοια μάχη μεταξύ μελισσών και φιδιού, ή μήπως γνωρίζετε κάποιο άλλο εξίσου εκπληκτικό φαινόμενο της φύσης που θα θέλατε να εξερευνήσουμε στο επόμενο επεισόδιο? Τελικά, ποιο νομίζετε ότι είναι το πιο έξυπνο όπλο στον κόσμο, η τεχνολογία που δημιουργεί ο άνθρωπος ή οι στρατηγικές που εξέλιξε η φύση σε εκατομμύρια χρόνια πολέμου?